Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Θα κάνουμε σήμερα ένα unboxing και λίγο παραπάνω ας πούμε. Πάμε να δούμε τι θα κάνουμε unboxing. Ήρθαν SmartTag 2 παιδιά. Λοιπόν, είχαμε κάνει στο κανάλι για το πρώτο SmartTag. Το SmartTag Plus το είχα αφήσει γιατί θεώρησα ότι δεν είναι κάποια σημαντική αναβάθμιση. Και θα πάμε σήμερα να δούμε το SmartTag 2. Πάμε να ανοίξουμε λοιπόν το κουτάκι να δούμε καταρχάς τι έχει μέσα. Θα ανοίξω ένα άσπρο. Και έχει εδώ ένα αυτοκολλητάκι. Δεν ξέρετε, εμένα δεν σκίζω συσκευασίες. Προσπαθώ όσο γίνεται να μην τις χαλάω τις συσκευασίες γενικότερα. Πάμε λοιπόν να δούμε τι έχει μέσα. Ανοίγουμε και όπως είναι αναμενόμενο έχει μέσα το SmartTag με το ειδικό εργαλειάκι για να ανοίγει το καπάκι να αλλάζει την μπαταρία και έχει και το βιβλιαράκι οδηγιών, το οποίο είναι σε όλες τις γλώσσες, φυσικά έχει και ελληνικά. Δεν νομίζω να έχει κάποια ιδιαίτερη οδηγία, να σας πω την αλήθεια, γιατί τα SmartTag είναι πάρα πολύ εύκολο να τα συνδέσεις και θα δούμε πώς γίνεται σε λίγο. Πάμε να δούμε το SmartTag. Η διαφορά του SmartTag 2 με το αρχικό SmartTag είναι πολύ μεγάλη. Το συγκεκριμένο πλέον έχει και κρίκο όπως βλέπετε, δηλαδή κατευθείαν μπαίνει σε κλειδιά ή στερώνεται κάπως σε βαλίτσα κτλ. Το παλιό δεν είχε, ήταν απλά ένας ρόμβος. Η ποιότητα κατασκευής θεωρώ ότι είναι καλύτερη από το προηγούμενο. Νιώθει λιγότερο πλαστικό, πιο στιβαρό θα έλεγα, και το εργαλειάκι. Και για να λειτουργήσει το SmartTag θα πρέπει να αφαιρέσουμε αυτή την μπλε ταινία, η οποία δεν επιτρέπει στην μπαταρία να ακουμπήσει στα μεταλλικά στοιχεία μέσα, οπότε αυτή τη στιγμή είναι κλειστό το SmartTag, δεν έχει ρεύμα, δεν έχει τίποτα. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς μπορούμε να συνδέσουμε το SmartTag 2 στο τηλέφωνο μας. Για να συνδέσουμε λοιπόν το SmartTag 2 στο τηλέφωνο μας, καταρχάς πρέπει να έχουμε μια συσκευή Samsung. Θα πατήσουμε την εφαρμογή SmartThings και θα μπούμε μέσα. Εν συνεχεία θα πρέπει να αφαιρέσουμε την μπλε ταινία από το SmartTag 2 και αυτό θα κάνει αυτό το θόρυβο που ακούσετε, ένα μπιριμπίρι. Και απευθείας, μόλις το κάνουμε αυτό και ενεργοποιηθεί, θα δούμε ότι στην συσκευή μας λέει βρέθηκε νέα συσκευή, να προσθεθεί αυτή η συσκευή στο SmartThings. Προσθήκη. Η διαδικασία είναι πάρα πολύ απλή. Χρήση πληροφοριών τοποθεσία. Συμφωνώ. Περιμένουμε λίγο. Αυτή τη στιγμή τώρα μας λέει να πατήσουμε το κουμπί το οποίο βρίσκεται στο κέντρο του SmartTag 2 και είναι εκεί πέρα που γράφει Galaxy SmartTag 2, είναι στο κέντρο. Το πατάμε μία φορά. Όλα είναι σχεδόν έτοιμα. Περιμένουμε. Και επιτυχία, το SmartTag συνδέθηκε με το τηλέφωνο. Εγώ θα το ονομάσω SmartTag 2 γιατί έχω και παλαιότερο SmartTag να μην τα μπερδέψω και μάλιστα θα το πω και SmartTag 2 άσπρο. Και θα το κάνω αποθήκευση και τέλος. Εδώ πέρα τώρα βγήκαμε στην σελίδα. Δεν έχει κάτι άλλο αυτή τη στιγμή. Μας λέει την μπαταρία κάτω. Και νομίζω ότι αυτή ήταν η σύνδεση του SmartTag. Λοιπόν, όπως είδατε παιδιά, είναι πάρα πολύ απλή η διαδικασία το να συνδέσουμε το SmartTag 2 με το τηλέφωνο. Τώρα το μόνο που μας μένει είναι να κάνουμε μια δοκιμή. Και τι άλλη δοκιμή από το να στείλω ένα SmartTag 2 μέσω ταχυδρομείου ή courier θα δω και να δούμε πώς λειτουργεί στην πράξη. Όπως είχα κάνει και με το SmartTag το απλό, το πρώτο ας πούμε, το SmartTag 1. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!